έχουμε τίποτα, ούτε λαδάκι, Ούτε πάλι μπαίνει. Τίποτα. Έλα εσύ τώρα. Θα ενισχύσεις τώρα. Για έλα εσύ τώρα. Έλα, εγγρόσα. Να πάρει και περισσότερη ώρα. Για να πάρει περισσότερη ώρα. Για να δούμε τώρα. Δεν τα κάνεις 5 ευρώ. Έλα, πάμε να πει. δεν παίρνει πάλι. Αυτό μπορεί να βοηθήσει τώρα. Για να δούμε, για να δούμε. Μα όχι, παιδί. Έλα, κάτι κάνει. Κάτι κάνει. Ο επόμενος. Μέρτα ψαλίδι. Ο επόμενος. Δρόσαμε, τι θα γίνει εδώ. Νάτι, κοίτα. Έλα. Αγάπη μου και γίνει. Τίποτα. Είναι ό,τι έγινε. Πας τίποτα. Δεν σε βλέπω. Μα το κάτι θα γίνει τώρα, έλα. Τώρα μια χαρά το βλέπω. Ναι. Ένα τίκ θέλει. Ένα τίκ ακόμα, Νάτι, τώρα ναι. Μπήκε το παπούτσι, μπράβο ρε. Να βάλουμε και τ' άλλο τώρα. Το άλλο είναι όπως θέλω. Έλα, ποιος θα βάλει το επόμενο. Ας το φορέσει πρώτα.